Ως μευτήρας γυναικολόγος, εξειδικευμένος στην ιστεροσκοπική και λαπαροσκοπική χειρουργική, καθώς και στην υποβοηθούμενη αναπαραγωγή, γνωρίζω πάρα πολύ καλά πώς να δώσω αποτελεσματικές και ρεαλιστικές λύσεις σε κάθε πρόβλημα που σας ταλαιπωρεί, πάντοτε με ειλικρίνεια και σεβασμό στα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και τα θέλω σας. Κάθε γυναίκα έχει δικαίωμα στο όνειρο της μητρότητας. Μπορεί σήμερα τα ποσοστά των υπογόνιμων ζευγαριών να έχουν αυξηθεί, ωστόσο η ιατρική επιστήμη με τη διαδικασία της εξωσωματικής γονιμοποίησης μπορούν να κάνουν το όνειρο πραγματικότητα. Κάθε ζευγάρι έχει πλέον τη δυνατότητα να υποβληθεί σε μια σειρά εξειδικευμένων εξετάσεων προκειμένου να εντοπιστεί το πρόβλημα της υπογονιμότητας στη ρίζα του. Τα βήματα προόδου που έχει πραγματοποιήσει η ιατρική δίνουν μάλιστα τη δυνατότητα σε όλες τις γυναίκες αναπαραγωγικής ηλικίας να παγώσουν τον χρόνο και να επιλέξουν εκείνες το πότε θα ξεκινήσουν το ταξίδι προς τη μητρότητα. Πρόκειται για τη μέθοδο της κρυοσυντήρησης οαρίων. Ακόμη και οι γυναίκες που βιώνουν πρόωρη εμεινόπαυση μπορούν να αυξήσουν σημαντικά τις πιθανότητες να τεκνοποιήσουν αξιοποιώντας νέες μεθόδους όπως είναι η αναζωογόνηση των οθικών. Στο ιατρείο μας, αλλά και στην κλινική υπογονιμότητας, θα ενημερωθείτε αναλυτικά για όλες τις σύγχρονες μεθόδους αντιμετώπισης της υπογονιμότητας και θα λάβετε απαντήσεις για κάθε απορία και ανησυχία σας, ώστε να σχεδιάσουμε μαζί τον δικό σας μοναδικό δρόμο προς το όνειρο της ζωής σας, τη μητρότητα.